σήμερα με τίτλο «Η αριστερά και ο πόλεμος». Θα σας παρουσιάσω τους ομιλητές με τη σειρά που θα μιλήσουν. Πρώτος, ο Ντενί Γκοντάρ από το NPA στην Γαλλία. Ο δεύτερος, ο Πάνος Γκαργκάνας, διευθυντής της εφημερίδας Εργατική Αλληλεγγύη. Στη συνέχεια θα μιλήσουν περίπου μισή ώρα και στη συνέχεια θα υπάρχει πολύς χρόνος για τις δικές σας τοποθετήσεις και ερωτήσεις. Κατά τη διάρκεια των εισηγήσεων θα κυκλοφορούν σύντροφοι συντρόφισσες με χαρτάκια. Οι τοποθετήσεις θα είναι περίπου στα 4 λεπτά, όπου μπορείτε να προετοιμαστείτε για να ξεκινήσουν αμέσως. Εγώ είμαι η Ζανέτα Λυσικάτου, γιατρός στο Κέντρο Υγείας Γραμμιδίου και θα συντονίσω αυτή τη συζήτηση. Και εκείνο για τη μετάφραση θα κάνει φυσικά ο Γιάννης Χαρατσής. Εκείνο το λόγο στο Γιάννη στον Τελεία να ξεκινήσουμε. Μπορείτε, επειδή γράφει η κάμερα, μου μιλάτε. Bonjour tout le monde. Ce que je veux principalement dire ici, c'est que on rentre dans une période, en France particulièrement, et je crois que c'est général, qui va être encore plus qu'auparavant pleine de dangers, mais aussi pleine d'opportunités. Θα ήθελα να ξεκινήσω λέγοντας ότι πιστεύω ότι στην Γαλλία ιδιαίτερα, αλλά και αλλού, μπαίνουμε σε μια περίοδο η οποία είναι γεμάτη από κινδύνους, αλλά και από ευκαιρίες. Et que dans cette période-là, ce que vous organisez comme débat est extrêmement important parce que les opportunités signifieront qu'il y a des possibilités de se battre. Mais une des questions aussi qu'il y aura, c'est la nécessité d'avoir une compréhension claire de ce qui est en train de se passer et des stratégies justement pour les luttes qui seront menées. Είναι πάρα πολύ καλό το γεγονός ότι οργανώνουμε μια τέτοια συζήτηση αυτήν ακριβώς την περίοδο, διότι ακριβώς διερευνούμε όλοι μας. J'ai amené ici une revue qu'on produit avec un groupe de camarades en France. Le titre c'est Macron au pouvoir, les fascistes en embuscade, et maintenant on fait quoi? Le temps est compté. Έλεγα λοιπόν ότι είναι πάρα πολύ καλό το γεγονός ότι οργανώνεται αυτή τη συζήτηση τώρα και κατά αυτόν τον τρόπο μπορούμε να δούμε ποιες είναι οι οικονομικές δυνατότητες για να αναπτύξουμε τους αγώνες μας. Και είναι ένα ερώτημα το πώς μπορούμε ακριβώς να συνεργαστούμε καλύτερα με την καλύτερη δυνατή στρατηγική μέσα στην πραγματικότητα η οποία διαρράγει. Έχω μαζί μου ένα έντυπο το οποίο λέγεται «Ο Μακρόν στην εξουσία, οι φασίστες την έχουν στημένη, τι κάνουν». Je dis ça parce que j'ai été présenté comme membre du nouveau parti anticapitaliste. Je suis membre du nouveau parti anticapitaliste, mais le nouveau parti anticapitaliste aujourd'hui ne donne pas et ne produit pas ni dans les luttes concrètes, ni dans la politique et les stratégies présentées dans les analyses, les stratégies qui peuvent permettre justement de saisir les opportunités de la situation. Et cette revue, c'est justement la nécessité de regrouper des mouvements, des militants et des militantes qui sont dans le mouvement et qui produisent justement une analyse et des propositions pour le mouvement et des stratégies pour gagner aujourd'hui. Λέω όλα αυτά γιατί εγώ προσωπικά αποτάρκα για το γραφείο του NPA, ανήκω στο NPA, αλλά αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι το NPA δεν κάνει όλες τις σωστές αναλύσεις, οι οποίες θα μας επιτρέψουν να δράσουμε τις ευκαιρίες οι οποίες ανοίγουν μπροστά μας. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο κάνουμε μια ιδιαίτερη προσπάθεια μέσα από αυτό το περιοδικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε να μαζέψουμε κοντά μας όλους αυτούς τους συναγωνιστές, οι οποίοι έχουν προτάσεις για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ce qu'ont montré les élections qui viennent d'avoir eu lieu en France avec les élections présidentielles, là, il y a quelques semaines, et la perspective d'élections, maintenant on a des élections en début juin, qui sont les élections pour le Parlement, c'est l'accélération très très forte
d'une crise qui est d'abord une crise par en haut, une crise d'en haut, une crise du mode de domination de la classe dirigeante en France. Ζούμε σε ένα περιβάλλον των χαρακτηρίζεται κυρίως από τις γαλλικές προεδρικές εκλογές που, όπως ξέρετε, έγιναν πριν από λίγο καιρό, και αυτή τη στιγμή περιμένουμε και τις βουλευτικές εκλογές, οι οποίες θα γίνουν στις αρχές Ιουνίου. Όλα αυτά μέσα σε ένα κλίμα μιας βαθιάς κρίσης από τα πάνω, θα έλεγα, μια βαθιά κρίση του τρόπου επικυριαρχίας των κυρίαρχων τάξεων. Une crise tout simplement, la démocratie parlementaire, elle est basée sur le fait que les idées dominantes, les idées de la classe dirigeante peuvent réussir à obtenir un consentement, passif généralement, mais un consentement d'une majorité de la population. Et ça, c'est quelque chose qui est en train de disparaître complètement. Η κοινοβουλευτική δημοκρατία βασίζεται πάνω στην γενική λογική ότι η κυρίαρχη τάξη θα είναι σε θέση να προτείνει πράγματα τα οποία θα μπορέσουν να αποκομίσουν κάποια συνένεση. Αν όχι από την πλειοψηφία, εν πάση περιπτώσει από μια πληθώρα πολιτών. Αυτό το πράγμα δεν συμβαίνει σήμερα. Sur 45 millions de gens qui sont inscrits sur les listes électorales en France. Mais ça signifie qu'il y en a plusieurs millions qui soit sont plus inscrits, parce qu'en France il faut faire la démarche active. Il y a plusieurs millions qui ne sont pas inscrits, il y a les étrangers qui n'ont pas le droit de vote. Il y a eu simplement sur ceux qui étaient inscrits, sur les 45 millions d'inscrits, 17 millions se sont abstenus au second tour des élections présidentielles qui ont porté Emmanuel Macron au pouvoir. Στη Γαλλία είναι 45 εκατομμύρια οι πολίτες που είναι εγγεγραμμένοι στους εκλογικούς καταλόγους, το οποίο σημαίνει ότι υπάρχουν πολλά εκατομμύρια εκτός, είναι οι ξένοι που έλαβαν υπόψη, είναι αυτοί που δεν υπάρχουν ποτέ κτλ. Και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι και από αυτά τα 45 εκατομμύρια, 17 εκατομμύρια στο δεύτερο γύρο απήχαν από τις εκλογές που έκαναν. Les deux partis dominants des dernières décennies en France qui se sont partagés le pouvoir pendant plusieurs décennies, le parti de droite et le parti socialiste. Le parti de droite a obtenu moins de 5% aux élections et le parti socialiste a obtenu moins de 2% aux élections. C'est un effondrement total des partis qui jusque-là étaient les partis qui étaient les médiations, qui organisaient la société dans le sens des intérêts de la classe dirigeante. Σε αυτές τις εκλογές είδαμε ότι τα δύο κυρίαρχα κόμματα εξουσίας επί δεκαετίες, το δεξιό κόμμα, το διάβολο του Βασίλειου, το λιγότερο από 5% και το σοσιαλιστικό κόμμα το λιγότερο από 2%. Πρόκειται για μια απόλυτη κατάρρευση και πρόκειται για μια άρνηση του τρόπου έκφρασης των κυρίαρχων τάξεων στη Γαλλία. Au deuxième tour des élections, Macron était contre Marine Le Pen. Il a obtenu moins de 2 voix sur 5, en sachant qu'une partie de la gauche a voté pour lui pour faire barrage à Marine Le Pen. Στο δεύτερο γύρο των γαλλικών εκλογών, ο Μακρόν απέναντι στην Μαρίν Λε Πεν πήρε 2 ψήφους στους 5, ακόμα και αν κατάφερε να συγκεντρώσει πολλούς ψήφους αριστερών, οι οποίοι ήθελαν να αντιταχθούν στο ενδεχόμενο έστω να βρεθεί η Λε Πεν. Mais plus important encore, il y a des études qui ont été faites sur la base sociologique du vote pour Macron. Moi, ça fait 30 ans que je milite activement en France. Jamais on avait vu un résultat électoral avec une sociologie aussi claire, où clairement c'est la bourgeoisie, ce sont les classes moyennes supérieures qui ont voté pour Macron. Il y a une sorte de barrière sur le revenu entre ceux qui sont au-dessus de 3 000 euros par mois, 3 000, 3 500, au-dessus de 3 000, 3 500 euros par mois, qui ont voté pour Macron, et ceux qui sont en dessous de 3 000, 3 500 euros par mois, qui soit se sont abstenus, soit ont voté pour Marine Le Pen. Είναι η πρώτη φορά στα 30 χρόνια που συμμετέχω στους αγώνες στην Γαλλία, που βλέπουμε μια κοινωνιολογική ανάλυση τόσο ξεκάθαρη στις εκλογές. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό το γεγονός ότι τον Μακρόν τον ψήφισε η αστική τάξη και θα λέγει η ανώτερη αστική τάξη, βέβαια, διότι είναι σαν να έχει τραβήξει κανείς μια γραμμή στα εισοδήματα. Όσοι κερδίζουν πάνω από 3.000 ευρώ ψήφισαν Μακρόν, κατά πολύ κατά συντηρητική υποψηφία, ενώ οι φτωχότεροι βέβαια είτε απήχαν είτε δεν ψήφισαν Μακρόν. Ψήφισαν την Μαρίνε Le Πεν. La base de ça,
la base de... Parce que ça signifie que dans les prochains mois, déjà là, et dans les prochains mois, quelles que soient toutes les attaques, toute la politique que voudra mener Macron, sera une politique qui est susceptible de se confronter à des révoltes, à des réactions de la part de la majorité de la population. Αυτό σημαίνει ήδη ότι υπάρχουν θεμέλια για τις εξελίξεις που θα δούμε μέσα στους επόμενους μήνες. Ήδη έχουν φανεί κάποια προκαταρκτικά σημάδια, αλλά οποιαδήποτε επιθετική πολιτική θελήσει να υλοποιήσει τον Μακρόν, τα οποία καταδίδουν πάρα πολύ κόσμο, τα οποία καταδίδουν πραγματικές εξελίξεις. Très rapidement, ça c'est le produit notamment du fait que Macron, qui avait été élu il y a 5 ans sur la base je suis quelqu'un de complètement nouveau, je suis en dehors des politiques dominantes, des partis institutionnels, etc., est devenu celui qui met en œuvre toutes les vieilles politiques les plus classiques de l'impérialisme français. Ο Μακρόν, ο οποίος εμφανίστηκε στις τελευταίες εκλογές και εξελίχθηκε πρόεδρος ως ένα νέο πρόσωπο, κάποιος ο οποίος δεν έχει χαρεί, ήταν μακριά από τα θεσμικά όργανα έως την αρχή του, είναι αυτός ο οποίος υλοποιεί σήμερα τις πιο κλασικές πολιτικές, τις πιο απαιτητικές πολιτικές του ελληνικού πυρηνικού. C'est vrai, militairement, Macron est allé visiter dans les derniers mois aussi bien le nouvel émir des Arabes de l'Arabie Saoudite, l'héritier aux Émirats Arabes Unis, d'ailleurs pour lui vendre 80 Rafale, les avions militaires, aussi bien il y a un an le successeur du dictateur Idriss Déby au Tchad, tout ça en disant qu'il est pour la démocratie, etc. Το βλέπω σε στρατιωτικό επίπεδο. Ο Μακρόν επισκέφθη ήδη καλά δεν εξελέγει το νέο εμμύρη της Σαουδικής Αραβίας, τον εμμύρη των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων που κατάδρε το Πασάρι 80 Rafale. Ήταν στο Τσάντ, γιατί έχει μια πάρα πολύ ενεργή πολιτική σε στρατιωτικό επίπεδο. Ça s'est accompagné dans la dernière partie du mandat de Macron avant les élections par le renforcement des lois policières, de l'État autoritaire, des interdictions de manifester, etc., par le développement d'une politique et de lois directement qui attaquaient directement les musulmans et les musulmanes. Et juste avant, il pensait sur la base de ce qui se passait en Ukraine et son rôle de chef de guerre, etc., qu'il allait avoir une adhésion, qu'il allait gagner pour les élections de façon très très facile. Et donc, juste avant le premier tour des élections, il a annoncé que dès qu'il serait élu, il attaquerait sur la question des retraites, c'est-à-dire qu'il prolongerait l'âge de départ à la retraite de 5 ans dès qu'il serait élu, sachant que c'est la question sur laquelle il y a eu les plus forts mouvements sociaux de ces dernières années. Όλα αυτά γίνονται στο φόντο μιας εντολής στην οποία έχοντας περάσει μια σειρά από αντιδραστικά νομοθετήματα και διατάξεις για την απαγόρευση των διαδηλώσεων, μέτρα αστυνομικά, μια σειρά από νόμων οι οποίοι εκτίθενται κατ' ουσίαν στους μουσουλμάνες και για το θέμα της Ουκρανίας, εμφανιζόμενος ως άγρος πολέμαχος, θεώρησε ότι θα κερδίσει πάρα πολύ εύκολα, αλλά ταυτοχρόνως δεν είναι ακριβώς από τον πρώτο γύρο, ανήγγειλε ότι θα παρατείνει το όριο συνταξιοδότηση κατά 5 χρόνια. Και εκεί είναι εξαιρετικό. Alors j'imagine peut-être ici, mais ailleurs, on peut avoir l'impression que la manière dont s'exprime cette crise et dont elle se traduit et dont peut se traduire la révolte contre Macron, c'est le développement de façon ininterrompue et exprimée par les élections du danger fasciste en France. Είναι πάρα πολύ πιθανό να θεωρεί κανείς ότι το πρόβλημα το μεγαλύτερο το οποίο απορρέει από αυτές τις πολιτικές είναι η εξέλιξη και η ανέλυξη για την Ελληνική του φασιστικού κινήματος Ουκρανίας. Cet aspect-là, il est absolument vrai. On est quand même dans un pays, quand on avait dit plus jamais le fascisme après la Seconde Guerre mondiale, où là, il y a un mois, on est dans un pays central du système capitaliste, où une candidate fasciste a obtenu 13 millions de voix aux élections. Αλήθεια είναι αυτό και είναι αλήθεια το γεγονός ότι δεν είχαμε πει ότι μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το τέτοιο φασισμό, σε μια χώρα στην καρδιά
του ευρωπαϊκού καπιταλισμού, έχουμε μία υποψήφια φασίστα, η οποία δεν είναι 13 εκατομμύρια ψήφους. Et cela dans une situation où elle a accédé au second tour, alors qu'il y avait un deuxième candidat fasciste qui exprimait les choses et les idées fascistes de manière encore plus forte et plus caricaturale. Και αναφέρω την Λεπέν, διότι αυτή είχε και αρκετούς τύπους για να περάσει στο δεύτερο γύρο, αλλά υπήρχε και δεύτερος φασίστας, ο οποίος ήταν ακόμη πιο ξεκάθαρος στον φασισμό. C'est encore un phénomène principalement électoral, mais les seuils d'alerte sont en train d'être franchis. Ce candidat-là, qui s'appelle Éric Zemmour, son dernier meeting à Paris avant le premier tour, il a réuni 50 000 personnes dans la rue. Τα αναφέρω όλα αυτά βέβαια επί τη ευκαιρία των εκλογών που δίνουν διάφορα μηνύματα, αλλά η πραγματικότητα είναι πάρα πολύ ανησυχητική. Αυτός ο δεύτερος φασίστας, όπως έλεγα ο Ζεμούρ, πριν από τον πρώτο γύρο, κατάφερε και έκανε μια συγκέντρωση στο Παρίσι που ήταν 50.000 άνθρωποι. Ces dernières semaines, à Paris, simplement à Paris, 2 crimes fascistes, racistes, mais faits par des fascistes connus, ont eu lieu. Και αυτά βέβαια έχουν και σημαντικά να πούμε, δηλαδή είχαμε αυτή την εβδομάδα 2 εγκλήματα από φασίστες και ρατσιστές. Ça, c'est le danger et la réalité extrêmement préoccupante du danger fasciste en France. Αυτός είναι ο κίνδυνος, αυτή είναι η πραγματικότητα η οποία μας ανησυχεί ιδιαίτερα με την άνοδο του φασισμού στην Γαλλία. À tel point qu'y compris Macron a utilisé ça entre les 2 tours pour qu'il y ait plus de gens qui votent pour lui, mais dans tous les journaux, etc., c'est le fascisme est aux portes du pouvoir en France. Ακόμη και Μακρόν το κατάλαβε και προσπάθησε να το εκμεταλλευτεί βέβαια και να τραβήξει περισσότερους εκλογούς και περισσότερους ψήφους έναντι της Λεπέν, αλλά όλες οι εφημερίδες, όλος ο τύπος του λέει ξεκάθαρα. Έχουμε μια πολύ μεγάλη άνοδο του φασισμού στη Γαλλία. C'était il y a quelques semaines. Aujourd'hui, dans la perspective des élections législatives qui vont avoir lieu en juin, les sondages donnent la première place à une alliance des forces de gauche. Αυτά συνέβαιναν και μερικές εβδομάδες. Σήμερα έχουμε τις βουλευτικές εκλογές στον κοντινό ορίζοντα και την πλειοψηφία στις δημοσκοπήσεις υποτίθεται ότι έχει η συμμαχία της αριστεράς. Ça, c'est au niveau électoral, mais ça reflète une dynamique qui est beaucoup plus profonde à l'intérieur de la société et qui ne date pas des élections. Αυτά είναι εκλογικά κόλπα και καταστάσεις, αλλά στην πραγματικότητα θα πρέπει να δούμε μέσα από αυτά μια πραγματική ουσιαστική δυναμική, η οποία δεν είναι προϊόν των εκλογικών διαδικασιών. Et c'est vrai qu'autour de Jean-Luc Mélenchon, qui du coup a fait une alliance avec les autres partis de gauche, les écologistes, même une partie du Parti Socialiste, qui est en ce moment du coup fracturée, et différentes autres forces, il y a une vraie dynamique qui s'exprime, et y compris un enthousiasme, notamment dans la jeunesse. Είναι αλήθεια ότι αυτή τη στιγμή κοντά στον Μελανσόν, ο οποίος κατάφερε να συμμαχίσει με τους οικολόγους, με ένα μέρος τουλάχιστον του Σοσιαλιστικού Κόμματος του οποίου διασπάται και με άλλα αριστερά κόμματα, υπάρχει ένας κάποιος ενθουσιασμός. Υπάρχουν πολλοί νέοι οι οποίοι θεωρούν ότι είναι η αλήθεια. Et ça, c'est l'expression du fait que ce qui n'a pas disparu en France, c'est ce qui s'est passé ces dernières années avec le mouvement des Gilets jaunes, avec les grèves de masse contre les attaques sur les retraites, avec le mouvement d'occupation des places de Nuit debout, avec les mouvements pour la justice climatique, avec le mouvement, les grosses manifestations autour de la question des droits des femmes, avec les manifestations autour de la lutte des sans-papiers, etc. Αυτά όλα είναι η έκφραση ενός γεγονότος που δεν έχει ενός δυναμισμό, αν θέλετε, που δεν έχει χάσει στην Γαλλία. Είναι αυτός ο δυναμισμός που είχαν εκφράσει όλες οι κινητοποιήσεις με τα κίτρινα γυλαίκα, τις πολύ μεγάλες διαδηλώσεις για το κλίμα, για τα δικαιώματα των γυναικών κτλ. C'est pour ça que quand je disais les opportunités qui sont aussi ouvertes dans cette situation, elles doivent être saisies, mais elles dépendent forcément des initiatives et des idées et des propositions qui seront faites par la gauche. Γι' αυτό έλεγα εξ αρχής ότι προφανώς και υπάρχουν ευκαιρίες και προφανώς και υπάρχει αυτό το δυναμικό, αλλά θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε να εκμεταλλευτούμε αυτές τις ευκαιρίες από τη στιγμή που εκφράζονται σωστές ιδέες και προτάσεις από την αριστερά. Et de ce point de vue-là, il faut s'appuyer, y compris sur la dynamique qu'il y a autour du vote pour les forces réunies autour de Jean-Luc Mélenchon
dans les prochaines semaines, mais ceci dit, en proposant, y compris en critiquant tous les aspects, on va dire, problématiques qu'il y a dans cette dynamique-là. Γι' αυτό και βεβαίως θα προσπαθήσουμε να εκμεταλλευτούμε όλη αυτή τη δυναμική η οποία αναπτύσσεται γύρω από την ψήφο υπέρ των μελισσών τις επόμενες εβδομάδες, ταυτοχρόνως όμως εκφράζοντας και τη δική μας κριτική θέση απέναντι σε αυτά τα οποία λέει. La première chose, c'est que pour l'instant, la perspective qui est donnée sur cette campagne-là est une perspective uniquement électorale. Les affiches, un petit peu le slogan principal, c'est Mélenchon Premier ministre. Προσπαθούμε να δούμε ποια είναι αυτή η δυναμική από δική του πλευρά, από την πλευρά των μελισσών και διαπιστώνουμε ότι η δική του δυναμική εξαρτάται σε μια καθαρά εκλογική πολιτική, όπου το βασικό σλόγαν και οι αφήσεις όλες είναι ο Μελανσόν πρωθυπουργός. C'est problématique en soi, sur les stratégies qu'on a, mais y compris, étant donné que c'est très peu probable, pour une raison de la façon dont fonctionne le système électoral, et après, si ce n'est pas le cas, qu'est-ce qui se passe? Αυτό ήδη είναι προβληματικό βέβαια από στρατηγικής πλευράς, αλλά το κυρίως ερώτημα και το κυρίως θέμα είναι ότι ωραία, αυτός είναι ο στόχος. Και άμα δεν γίνει, θα κάνουμε μετά. Le deuxième problème, c'est que tout ça est basé, y compris cette dynamique qui est uniquement électorale et fixée sur la perspective de réussir à avoir Mélenchon qui est Premier ministre, est basée sur quelque chose de beaucoup plus profond dans ce qui domine à gauche en France et qui s'est exprimé ces dernières années, les 2 dernières années, par des reculs et une acceptation derrière. C'est l'idée que, en gros, dans une situation d'urgence, l'aspect principal, c'est le renforcement de l'État français. Και το δεύτερο πρόβλημα είναι ότι όλα αυτά τα ωραία και τα εκλογικά βασίζονται σε κάτι πιο βαθύ, αν θέλετε, το οποίο ταλανίζει την αριστερά. Το γεγονός ότι εδώ και μερικά χρόνια και ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια οπισθοδρόμηση προκειμένου ότι οτιδήποτε κοινωνικό πρόβλημα τελικά πρέπει να καταλήξει σε μια ενδυνάμωση του ελληνικού κράτους. Ça s'est exprimé au moment de la crise sanitaire en soutenant le renforcement de l'État, toutes les mesures autoritaires de l'État pour régler le problème sanitaire. Το είδαμε με το COVID-19 παραδείγματος χάρη και όλα τα αυταρχικά μέτρα τα οποία είχαν ληφθεί από πλευράς του κράτους για να ληφθεί υποτίθεται η πανδημία. Ça s'exprime sur la question de l'Ukraine, où, de fait, l'essentiel de la gauche française est sur une position de soutenir Macron, l'envoi des armes, les sanctions, etc. sur la question de l'Ukraine. Εκφράστηκε την Ουκρανία όπου κατ' ουσίαν την πλειοψηφία της ελληνικής αριστεράς υποστηρίζει την πολιτική του Μακρόν, υποστηρίζει την Ανατολική. Ça s'est exprimé entre les 2 tours, où l'essentiel des forces de gauche n'avait comme seule alternative pour lutter contre le vote pour Le Pen que d'appeler à voter pour Macron. Και βέβαια η άλλη δυστυχία είναι ότι μεταξύ των 2 γύρων το μεγαλύτερο κομμάτι της αριστεράς για να μπορέσουμε ακριβώς να αντιμετωπίσουμε το κίνδυνο της Le Pen, μόνο δυνατότητα είναι να καλέσουμε να ψηφίσουμε τον Μακρόν. Je vais finir sur les possibilités, les perspectives. On est dans une période où les luttes ne se sont pas arrêtées en France. On n'a pas de mouvement général, de grève, etc., mais une multiplication sur les questions de pouvoir d'achat, sur les questions de salaire, sur les questions de licenciement, une multiplication de conflits locaux dans les entreprises. Η αγώνα δεν τελείωσε. Υπάρχει μια πληθώρα από μεθοδικές κινητοποιήσεις πάνω σε μια σειρά ζητημάτων που η αγοραστική δυνάμει από αυτή τη στιγμή κλείνεται άμεσα, τους μισθούς, τις απολύσεις και μια σειρά από καθαρά διαθέτημα. Au début de la campagne, sur la base d'une organisation qui s'appelle la Marge des Solidarités et qui est notamment organisée, où l'aspect central ce sont les collectifs de sans-papiers en France et la lutte contre les politiques anti-migratoires, avait lancé une initiative pour une grande campagne pendant toute la campagne électorale, une campagne qui s'appelait Antiracisme et Solidarité. Αντιρατσισμός και αλληλεγγύη είναι η καμπάνια στην οποία καλέσαμε ήδη πριν από τις εκλογές, προσπαθώντας να κινητοποιήσουμε ακριβώς όσο το δυνατόν περισσότερο κόσμο πάνω σε αυτούς τους 2 άξονες που αφορούν κυρίως όσους ξέρουν δεν έχουν χαρτιά παραμονής κτλ. Cette campagne a organisé des initiatives et des manifestations. Elle a organisé la manifestation internationale du 19 mars. Elle a organisé tout un ensemble d'initiatives
C'était pas à la hauteur, la manifestation du 19 mars, il y avait une dizaine de milliers de manifestants à Paris, elle avait organisé des manifestations au début de la campagne, le 18 décembre, journée internationale des migrants, où il y a eu des manifestations dans 60 villes en France. Elle a été soutenue par 400 organisations en France, syndicales, associatives, collectifs locaux, collectifs, organisations nationales. Στις 19 Μαρτίου οργανώθηκε μια μεγάλη διαδήλωση διεθνή, όπου σχεδόταν για 10.000 άνθρωποι στο Παρίσι. Αλλά όλα αυτά υπάρχουν σε μια ιστορία. Στις 18 Δεκεμβρίου υπήρξαν 60 πόλεις που είχαν το κέντρο διάφορων διαδηλώσεων, πάντοτε έχοντας το επίκεντρο τους μετανάστες, και οι οποίες υποστηρίχθηκαν από 400 διαφορετικές οργανώσεις, συνδικαλιστικές, τοπικούς λαούς κτλ. C'est ça qui a permis, le soir du premier tour, directement à l'annonce des résultats, de lancer un appel pour des manifestations contre le fascisme et contre le racisme, la semaine d'après, le 16 avril, partout dans les rues de France. Γι' αυτό ήδη από το βράδυ των απελευθερωμάτων του Κοινοβουλίου απευθύναμε έκκληση για μεγάλες διαδηλώσεις στις 16 Απριλίου κατά του φασισμού που δραστηριοποιούσε όλη την Ευρώπη. Même si la plupart des organisations qui soutenaient cette campagne, par ailleurs, appelaient à voter Macron. Ακόμη και οι περισσότερες οργανώσεις οι οποίες συμμετείχαν σε αυτή την καμπάνια της αυτά τα αποτελέσματα, ταυτοχρόνως πρότειναν να υποψηφιστεί Μακρόν. Alors qu'il y a 5 ans, au premier tour entre Macron et Le Pen, il n'y avait pas eu de manifestation en France. Cette année, il y a eu des manifestations entre les deux tours, contre le fascisme et contre le racisme, dans 30 villes en France, dont 20 000 manifestants et manifestantes à Paris. Ενώ πριν από 5 χρόνια, όταν πάλι είχαμε το λετάκι Μακρόν και το Βελγαράκι, δεν υπήρξε καμία διαδήλωση μεταξύ των δύο ελληνικών αναρτήσεων. Αυτή τη φορά είχαμε τουλάχιστον 30 πόλεις όπου υπήρξαν σημαντικές διαδηλώσεις, το οποίο είναι μεγαλύτερη ώρα στο Παρίσι με 20.000. 70 nouvelles organisations, au soir du premier tour, sur la base de ce communiqué, ont décidé de rejoindre à leur tour la campagne anti-racisme et solidarité, dont des grosses organisations, par exemple le Parti communiste français. Ήδη από την πρώτη μέρα, 70 νέες οργανώσεις αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους για την καμπάνια που σας έλεγα προηγουμένως, των αντιρατσιστών και πολιτική, το οποίο ήταν σε αρκετά σημαντικές, όπως το Κομμουνιστικό Κόμμα. Et je vais finir sur ça. Cette campagne appelle à une journée de manifestation le 11 juin, qui est la veille du premier tour des élections législatives, contre le racisme et contre le fascisme, sous le slogan « On n'attend pas ». Στο πλαίσιο της καμπάνιας κάνουμε μια έκκληση για πολύ μεγάλες κινητοποιήσεις και διαδηλώσεις στις 11 Ιουνίου, την προηγουμένη δηλαδή των εκλογών, των κοινοβουλευτικών, για τον κατά του ρατσισμού, κατά του φασισμού, με κύριο σύνθημα «Δεν θα περιμένουμε». Et je finis sur ça, sur la revue qu'on fait. La réalité, c'est qu'on arrive à faire ça. On espère que les manifestations seront les plus fortes possibles le 11 juin. La question, c'est de commencer à tracer une autre perspective que simplement une perspective électorale, de montrer que la force, elle vient de notre capacité à nous mobiliser, à nous organiser, etc., de commencer à tracer ça, de montrer, même avant les élections, qu'il existe déjà des forces qui vont dans ce sens-là. Maintenant, la réalité, c'est que le nombre de militants et militantes qui poussent pour ça, aujourd'hui, vu la situation, sont capables d'entraîner et de forcer tout un ensemble d'organisations à participer, etc., mais elle est encore trop faible. Et que c'est la raison pour laquelle, y compris, il faut comprendre, il faut développer le nombre de militants et militantes qui partagent, qui élaborent l'analyse de la situation pour faire face à la fois aux opportunités, mais aussi aux dangers de la période qui vient. Είναι σαφές ότι, για να επανέλθω και στο περιοδικό, ότι αυτή η διαδήλωση της 11ης Ιουνίου, στην οποία καλούμε να βρισκοθεί ο κόσμος, αποτελεί μια άλλη προοπτική κυρίως, έτσι ώστε να μπορέσουμε να πολλαπλασιάσουμε τις κινητοποιήσεις και ξέρουμε ότι οι αγωνιστές σήμερα έχουν τη δυνατότητα να συμπαρασύρουν στο πλευρό μας πολλές οργανώσεις, πολλούς συλλόγους και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε στον δρόμο που έχει χαράξει αυτή η καμπάνια, αλλά δεν είμαστε αρκετά δυνατοί ακόμα,
έτσι ώστε να μπορέσουμε να μαρκάρουμε, αν θέλετε, πιο έντονα αυτές τις διαδικασίες και αυτήν την εποχή. Γι' αυτό και χρειάζεται να συνεχίσουμε να προσπαθούμε να έχουμε στην Ευρώπη ανθρώπους και νομιστές οι οποίοι δεν είναι ικανοί να χαράξουν στρατηγική, να διατυπώσουν στρατηγική ως προς το πώς μπορούμε να εκμεταλλευτούμε καλύτερα τις ευκαιρίες που παρουσιάζουν. Ευχαριστώ πολύ. Ο λόγος του Πάνου Δαγκάνα. Θυμίζω ότι μπορείτε και από το Zoom να στέλνετε μήνυμα στην Οργανωτική Επιτροπή για να συμμετέχετε στη συζήτηση. Πραγματικά, συντρόφισσες και σύντροφοι, το ζήτημα που ανοίγει μπροστά στην αριστερά, μέσα σε αυτές τις συνθήκες, μέσα σε αυτές τις εξελίξεις, όχι μόνο στη Γαλλία, όπου υπάρχει αυτή η δραματική πόλωση, αλλά παντού, σε όλες τις χώρες, γιατί βρισκόμαστε σε συνθήκες πολέμου, είναι η ανάγκη να διαμορφώσουμε μια στρατηγική για την αριστερά που να στηρίζεται ακριβώς στη λενινιστική παράδοση το ότι ο σύγχρονος καπιταλισμός είναι στο υπεριαλιστικό του στάδιο, είναι μια περίοδος πολέμων και επαναστάσεων. Το πρώτο σκέλος έχει επιβεβαιωθεί. Κανένας, ακόμα και οι πιο ένθερμοι απολογητές του καπιταλισμού, της παγκοσμιοποίησης, της μοναδικής υπερδύναμης, δεν μπορούν να αρνηθούν ότι σήμερα η κατάσταση μοιάζει με τις παραμονές του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου. Πολλές και διαφορετικές μεγάλες δυνάμεις που συγκρούονται στην παγκόσμια σκακέρα και συγκρούονται φτάνοντας στο σημείο του θερμού πολέμου. Η Ουκρανία είναι το ξέσπασμα των αντιθέσεων του υπεριαλισμού και άρα αυτό επιβεβαιώνει το πρώτο σκέλος. Δεν μπορούμε να πούμε πόσο μακριά ή κοντά είμαστε από την επιβεβαίωση του δεύτερου σκέλους. Αλλά αυτό το οποίο μπορούμε να έχουμε σαν αφετηρία είναι ότι αυτό το δεύτερο σκέλος υπάρχει. Ότι η περίοδος είναι όχι μόνο πολέμων, αλλά και επαναστάσεων. Και αυτό είναι πολύτιμο για να φτάσουμε να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις της περίοδου, να φτάσουμε να αντιμετωπίσουμε ότι υπάρχουν απειλές, κίνδυνοι, προφανείς, μεγάλοι, αλλά υπάρχουν και δυνατότητες, υπάρχουν και ευκαιρίες. Αυτό πρέπει να είναι η αφετηρία μας. Χαιρόμαστε που οι σύντροφοι στη Γαλλία κάνουν αυτή την προσπάθεια και χρειάζεται να δούμε τα ζητήματα που ανοίγουν μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Προφανώς, ένα πρώτο σκέλος είναι ότι σε συνθήκες πολέμου η κυρίαρχη τάξη εξαπολύει η επίθεση στην αριστερά. Το βλέπουμε. Είναι τεράστια αυτή η εξόρμηση. Είναι σε διεθνές επίπεδο, το ξέρουμε πολύ καλά εδώ πέρα στην Ελλάδα. Δηλαδή, η προσπάθεια να εμφανιστεί ότι όποιος διαφωνεί με τον πόλεμο του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία είναι πράκτορας του Πούτιν. Το ξεκινήσανε αυτό. Το ξεκινήσανε σε διεθνή κλίμακα, είναι αλήθεια. Οι σύντροφοί μας στην Αγγλία ήταν οι πρώτοι που το αντιμετωπίσανε. Το αντιπολεμικό κίνημα στην Αγγλία έχει μια ολόκληρη παράδοση και ξαφνικά με το ξέσπασμα του πολέμου, μόλις βγήκε η διακήρυξη της τάσης μας που έλεγε ούτε Πούτιν ούτε ΝΑΤΟ, επίθεση από το Εργατικό Κόμμα, από την ηγεσία η οποία δεν ανήκει πλέον στον Κόρμπιν, είναι τόσο δεξιά, που αμέσως να κατηγορήσουν ότι τι είναι αυτά, πώς είναι δυνατόν, δεν μπορεί στην Ουκρανία να μην υποστηρίζεται τον ΝΑΤΟ. Αυτά έχουν απλωθεί παντού. Προφανώς
ισχύουν στη Γαλλία, σε τεράστια κλίμακα. Τα είδαμε και εδώ, με τις ιστορίες, την επίθεση στην Ατάσαμποφίλιου και όλη την προπαγάνδα, η οποία δεν καταφέρνει τους στόχους της, αλλά δεν πρέπει να χάνουμε από τα μάτια μας ότι είναι υπαρκτή κατάσταση, υπαρκτή επίθεση και δεν είναι στιγμιαία, δεν είναι τυχαία. Έχει πίσω της ιστορική παράδοση. Οι αναφορές, ας πούμε, το ότι η κατάσταση θυμίζει τις παραμονές του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου, δεν το θυμίζει μόνο για το αν η Γερμανία ήταν ανερχόμενη υπεριαλιστική δύναμη και η Βρετανία ήταν η παραδοσιακή, ας πούμε, πώς το λέμε, υπερδύναμη της εποχής. Θυμόμαστε και τι επιθέσεις είχε δεχτεί η Ρόζα, ο Λίμπνεχτ στη Γερμανία, ανοίγοντας ουσιαστικά τη σύγκρουση με τον πόλεμο. Άρα το να κάνει η άρχουσα τάξη σε συνθήκες πολέμου επίθεση στην αριστερά δεν είναι κάτι καινούριο, δεν είναι κάτι πρωτότυπο, έχει ιστορική παράδοση, είναι ένα χαρακτηριστικό της συγκυρίας γιατί βρισκόμαστε σε αυτή τη φάση και άρα η αριστερά έχει να αντιμετωπίσει αυτές τις επιθέσεις και πρέπει να επιλέξει τον τρόπο με τον οποίο θα κινηθεί. Το πρώτο πράγμα το οποίο πρέπει να πούμε είναι ότι δεν υπάρχουν περιθώρια για συμβιβαστική αντιμετώπιση αυτών των επιθέσεων. Αυτό από τη μεριά της επαναστατικής αριστεράς μπορεί να είναι μια τοποθέτηση γενική και μπορεί να πει κανένας ότι εντάξει, τι άλλο θα λέγατε εσείς σε πάση περιπτώσει της εξοκοινοβουλευτικής αριστεράς, οι επαναστάτες κτλ. Αλλά όμως είναι πολύ συγκεκριμένο μέσα στις συνθήκες που βρισκόμαστε. Δηλαδή, είναι δυνατόν να υπεκφύγει αυτές τις πιέσεις η αριστερά κάνοντας μια τακτική που να λέει ότι έλα τώρα μην μιλάμε τόσο πολύ για τον ΝΑΤΟ, ο επιτιθέμενος είναι ο Πούτιν. Αυτοί οι οποίοι αμήνονται είναι οι Ουκρανοί. Ας στηρίξουμε την Ουκρανία και ας κλείσουμε λίγο τα μάτια στο ότι ποιος είναι αυτός που σπρώχνει την Ουκρανία στον πόλεμο, ποιος είναι αυτός που στέλνει τα όπλα, τι ρόλο παίζει το ΝΑΤΟ και στην Ουκρανία και στην παγκόσμια σκακέρα. Υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση. Όχι απλώς υπάρχει, στη Γαλλία είναι κυρίαρχη μέσα στην αριστερά. Έχουν παραχωρήσει το πεδίο στο Μακρόν, νομίζοντας ότι με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά ξεφεύγουν και θα πάνε στα άλλα ζητήματα τα οποία είναι πιο βολικά. Η ίδια αντιμετώπιση υπάρχει και εδώ. Είναι η αντιμετώπιση του ΣΥΡΙΖΑ. Κακό πράγμα ο πόλεμος. Να μιλήσουμε για την ειρήνη. Αλλά μην ανοίγουμε ζητήματα για τον ΝΑΤΟ τώρα. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Να τα επεκφύγουμε. Και να πούμε ότι πώς θα έρθει η ειρήνη, βοηθώντας τους Ουκρανούς και ελπίζοντας τους διεθνείς οργανισμούς ότι θα κάνουν τις ειρηνευτικές τους πρωτοβουλίες. Είναι μια αντιμετώπιση η οποία αφήνει το γήπεδο ελεύθερο. Όχι μόνο στην ακραία της εκδοχή, σε μια πολιτική η οποία μπαίνει, ας πούμε, και συνεργάζεται στην πολεμική εκστρατεία, αλλά και στις εκδοχές οι οποίες προσπαθούν να το εμφανίσουν με πιο ριζοσπαστικό τρόπο. Δηλαδή, συμπαράσταση στους Ουκρανούς απέναντι στον επιτιθέμενο που είναι ο Πούτιν, αυτός είναι ο δρόμος για να μπορέσουμε ουσιαστικά να σταματήσουμε τον πόλεμο. Υπάρχουν τέτοιες φωνές και θέλουν απάντηση, γιατί στηρίζονται σε μια στρατηγική η οποία έχει δοκιμαστεί στο παρελθόν. Δηλαδή, το να συμμαχίσει κανένας, ας το πούμε ευγενικά, να συμμαχίσει με τον ΝΑΤΟ απέναντι στον Πούτιν για να σώσει τους Ουκρανούς οι οποίοι κινδυνεύουν να τους καταπατήσει, είναι μια πολιτική την οποία την ξέρουμε από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι η πολιτική που καταδίκασε όλα τα κινήματα, τα αντιστασιακά ενάντια στους φασίστες, ενάντια στους Ναζί, στις βάρκιζες.
Γιατί στηρίχθηκε στη συμμαχία με ποιον? Δεν υπήρχε το ΝΑΤΟ, υπήρχε όμως η Βρετανία, η Αμερική, υπήρχαν οι σύμμαχοι. Και στην μεγάλη της κλίμακα, στην διάσταση της τραγωδίας, υπήρξε αυτή η πολιτική στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και θυσίασε τα κινήματα τα αντιστασιακά και στην Ευρώπη και στην Ασία, από την Ελλάδα μέχρι την Κορέα. Τα κομμουνιστικά κόμματα και οι παρτιζάνοι που αντισταθήκαν, θυσιαστήκαν σε αυτή την πολιτική. Τότε ήταν τραγωδία, η επανάληψη σήμερα είναι φάρσα, κυριολεκτικά φάρσα. Το να υπάρχουν ή οποιοδήποτε που να λένε ότι θα στηρίξουμε τους Ουκρανούς, παραίτσα και με τον ΝΑΤΟ, να μην το κάνουν και πολύ κραυγαλαία, και έτσι θα πάμε μπροστά. Δεν οδηγούν πουθενά, οδηγούν σε αντιέξοδο. Τέτοιου είδους αντιμετωπίσεις συμβιβαστικές εκφυγές μπροστά στις προκλήσεις που ανοίγονται, έχουμε να αντιμετωπίσουμε εδώ, στην ελληνική περίπτωση, και με πιο έντονο τρόπο εξαιτίας του ελληνοτουρκικού ανταγωνισμού. Είναι δυνατόν να διαχωρίσει κανένας τον πόλεμο σε φέτες? Άλλο ο πόλεμος στην Ουκρανία και άλλο το τι γίνεται στο Αιγαίο. Δεν υπάρχει τέτοιου είδους δυνατότητα. Η εξέλιξη του ότι οι ανταγωνισμοί υπεριαλιστικοί έχουν φτάσει στο θερμό τους στάδιο στην Ουκρανία, σημαίνει ότι όλοι οι περιφερειακοί ανταγωνισμοί σε όλο τον πλανήτη εμπλέκονται μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Οξύνονται οι ανταγωνισμοί και οι αντιθέσεις. Και είμαστε σε περίοδο όπου ο ελληνοτουρκικός ανταγωνισμός δεν μπαίνει σε ύφεση επειδή και οι δύο χώρες είναι στο ΝΑΤΟ, αλλά αντίθετα μπαίνει σε περίοδο σύγκρουσης. Και αυτό είναι κάτι το οποίο χρειάζεται να το ξεκαθαρίσουμε. Κομμάτι του να ξεκαθαρίσει η αριστερά το πώς αντιμετωπίζει είναι ότι πρέπει να αντιμετωπίσει τι λέει σε σχέση με τον ελληνοτουρκικό ανταγωνισμό. Και εδώ πραγματικά βλέπουμε που οδηγούν οι συμβαστικές αντιμετωπίσεις. Βλέπουμε, ας πούμε, το ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι πήγε ο Μητσοτάκης στην Αμερική και γύρισε με άδεια χέρια. Τους έδωσε την παραγγελιά για τα F-35 και τι πήρε σε αντάλλαγμα? Δεν πήρε τίποτα. Ενώ ο Ερντογάν θα πάρει ανταλλάγματα, διότι το παίζει πιο σκληρός, να με τη Φιλανδία και τη Σουηδία, τι θα γίνει και πάει λέγοντας. Πού οδηγεί αυτή η συλλογιστική? Πού οδηγεί? Τι σημαίνει, ας πούμε, πιο σκληρή αντιμετώπιση για να πάρουμε ανταλλάγματα? Σημαίνει μεγαλύτερη εμπλοκή στον πόλεμο. Και άρα κομμάτι του ξεκαθαρίσματος πρέπει να είναι ότι όχι μεγαλύτερη εμπλοκή στον πόλεμο για να πάρουμε τα ανταλλάγματα απέναντι στην Τουρκία, γιατί αυτό οδηγεί σε ελληνοτουρκικό πόλεμο, όπως έχει οδηγήσει στο παρελθόν, το 1922, που περίμενε ο Βενιζέλος και ο Κωνσταντίνος ότι θα παίρνανε ανταλλάγματα από εδώ, από εκεί και παραπέρα, και στο τέλος αυτό που πήρανε είναι μαζική προσφυγιά και την υγρασιατική καταστροφή. Το ίδιο έγινε το 1974, που πάλι είχε ξεκινήσει η κόντρα, όχι από την Κύπρο, αλλά από το Αιγαίο. Ποιος ελέγχει το Αιγαίο? Οι φιλοδοξίες του ελληνικού καπιταλισμού ότι το Αιγαίο είναι ελληνική λίμνη, είναι σε κόντρα, είναι εστία ανταγωνισμού με την Τουρκία, και πρέπει να είμαστε πολύ ξεκάθαροι σε αυτό. Άρα, όχι την πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ, και επίσης έχουμε να κάνουμε κριτική στην πολιτική του ΚΚΕ. Δεν μπορεί να λέμε ότι, ξέρεις, η ΑΟΣ είναι μας δικαιώματα, το διεθνές δίκαιο μας δίνει τη δυνατότητα να φτάσουμε μέχρι τα παράλια της Μύρνης, διότι το Αιγαίο είναι όλο δικό μας και λίγο παραπέρα, ας πούμε, με το διεθνές δίκαιο τα κλείσαμε όλα. Δεν είναι κυριαρχικά δικαιώματα των εργατών αυτά. Είναι διεκδικήσεις των καπιταλιστών που οδηγούν σε έξαρση του πολέμου και άρα δεν είναι αντιπολεμική τοποθέτηση το να λέμε ότι θα υπερασπίσουμε τα κυριαρχικά δικαιώματα στις ΑΟΣ. Ανοίγουν όλα αυτά τα ζητήματα και δεν μπορούμε να τα υπεκφεύγουμε. Άμα θέλουμε δυνατό αντιπολεμικό κίνημα, σημαίνει ότι λειτουργούμε ενωτικά,
δεν αφήνουμε τις διαφωνίες. Όταν γίνεται συναυλία στα προπήλαια, είμαστε εκεί, κόντρα στο Μητσοτάκη που προσπάθησε να την ακυρώσει ουσιαστικά με την προπαγάνδα της. Μαζί με τον κόσμο του ΣΥΡΙΖΑ, μαζί με τον κόσμο του ΚΚΕ, ήμασταν μαζί και στη Θεσσαλονίκη, είμαστε μαζί στα συλλαλητήρια. Είναι απαραίτητο αυτό, ενωτικά, να δώσουμε τη μάχη ενάντια στην κυβέρνηση του πολέμου. Αλλά δεν σημαίνει ότι θα σταματήσουμε το διάλογο και τη συζήτηση για το πώς μπορούν να αντιμετωπιστούν τα ζητήματα. Χρειάζεται επαναστατική στρατηγική, χρειάζεται να στηριζόμαστε στην παράδοση που λένε πόλεμος και επανάσταση και γι' αυτό ουσιαστικά μαζί με την κοινή δράση, την αντιπολεμική, έχουμε να βάλουμε όλα τα ζητήματα ότι έξω από το ΝΑΤΟ να κλείσουν οι βάσεις, όχι στους εξοπλισμούς, όχι στους ανταγωνισμούς για τις ΑΟΣ, να σταματήσουν οι εξορίξεις, όχι τη συνεργασία με το Ισραήλ την ώρα που το Ισραήλ δολοφονεί. Δεν ήταν τυχαίο ότι μέσα σε αυτές τις συνθήκες είχαμε τη δολοφονία της Σιρήν, της Παλαιστίνιας δημοσιογράφου, που ξεσήκωσε τον κόσμο και έφερε στην επιφάνεια ότι κομμάτι του αντιπολεμικού κινήματος είναι το όχι στο άξονα με το Ισραήλ. Άρα αυτά όλα τα φέρνουμε μέσα σε αυτό το κίνημα, γιατί έτσι μπορούμε να το δυναμώσουμε και να γίνει πιο ισχυρό και να αποκτήσει καθαρή προοπτική ότι με επαναστατική στρατηγική θα μπορέσει να νικήσει. Ευχαριστούμε πολύ την Βάρη Καντράνα.